Η Αγάτσας ΑΕ δραστηριοποιείται στον χώρο των μεταλλικών κατασκευών από το 1990 και μέχρι τώρα έχει ισχυρή και συνεχώς αναπτυσσόμενη πορεία στον κλάδο. Τα 26 χρόνια εμπειρίας σε μεταλλικές κατασκευές βαρέου και μεσαίου τύπου, όπως βιομηχανικά κτίρια, πάιπραξ, ταινιογέφυρες, σιλό και σύμμικτες κατασκευές, σε συνδυασμό με τον σύγχρονο εξοπλισμό της, εγγυώνται την ποιότητα των προϊόντων της. Οι κτηριακές εγκαταστάσεις και τα γραφεία της εταιρείας βρίσκονται στη Θήβα Βιωτίας και καλύπτουν 3.000 τετραγωνικά μέτρα στεγασμένη επιφάνεια. Στα πρόσφατα έργα μας εντάσσεται η κτηριακή επέκταση της εταιρείας General Mills 2.500 τετραγωνικών μέτρων στα Ινόφυτα Βιωτίας. Το μεταλλικό κτίριο 380 τόνων εμπεριέχει τριόροφο σύμμικτο πατάρι ύψους 17 μέτρων. Η εταιρεία μας ολοκλήρωσε με επιτυχία την κατασκευή, τηρώντας όλες τις προδιαγραφές που απαιτούν οι βιομηχανίες τροφίμων. Πρόσφατα, ολοκληρώθηκε και η κατασκευή γνωστού κέντρου διασκέδασης στην Αθήνα, του οποίου η μεταλλική κατασκευή συμπεριλαμβάνει μεταλλική ανοιγόμενη οροφή. Το τμήμα της παραγωγής είναι εξοπλισμένο με σύγχρονα CNC μηχανήματα επεξεργασίας χάλιβα, επιτυγχάνοντας ταχύτητα και ακρίβεια στη βιομηχανοποίηση, ικανοποιώντας τις πιο απαιτητικές προδιαγραφές. Χαρακτηριστικό είναι ότι η δυναμικότητα της γραμμής βιομηχανοποίησης αγγίζει τους 400 τόνους το μήνα. Όλες οι διαδικασίες συμμορφώνονται σε συγκεκριμένα πρότυπα, όπως το ISO 9001-2008 και το EN 1090 EX3, με περιοδικούς ελέγχους από ελεγκτικούς φορείς πιστοποίησης. Η εταιρεία διαθέτει τεχνικό τμήμα και σχεδιαστήριο με μεγάλη εμπειρία στις μεταλλικές κατασκευές. Η Αγάτσας ΑΕ έχει τη δυνατότητα να διεκπεραιώσει έργα από τη μελέτη και τη σχεδίαση έως και την κατασκευή και ανέγερση.